Σήμερα θέλω να ξεκινήσουμε με μια ερώτηση που ίσως δεν έχετε κάνει ποτέ στον εαυτό σας. Πόσα χρήματα χάνετε αυτή τη στιγμή απλά επειδή τα έχετε καθισμένα σε έναν τραπεζικό λογαριασμό? Οι περισσότεροι από εμάς μεγαλώσαμε με τη συμβουλή «δούλεψε σκληρά, βγάλε χρήματα και αποταμίευσε». Μας έμαθαν ότι η τράπεζα είναι πιο ασφαλές μέρος για τα οικονομικά μας. Τι γίνεται όμως αν σας έλεγα ότι αυτή η ακριβής τακτική, το να κρατάτε απλά τα χρήματά σας στην τράπεζα, είναι στην πραγματικότητα ένας από τους πιο σίγουρους τρόπους για να χάνετε πλούτο κάθε μέρα που περνάει? Ας μιλήσουμε για τον αόρατο κλέφτη, τον πληθωρισμό. Όταν αφήνετε τα χρήματά σας σε έναν τραπεζικό λογαριασμό ταμιευτηρίου, ο πληθωρισμός τρώει σταδιακά την αγοραστική τους δύναμη. Με έναν μέσο ιστορικό πληθωρισμό της τάξης του 2 με 3% τον χρόνο, τα πράγματα ακριβένουν. Για να το καταλάβετε στην πράξη, αν σήμερα έχετε 10.000 ευρώ στην τράπεζα, σε 10 χρόνια από τώρα το υπόλοιπό σας στην οθόνη θα γράφει ακόμα 10.000 ευρώ. Εφόσον σήμερα έχουμε μηδενικά επιτόκια καταθέσεων, στα χαρτιά δεν χάσατε ούτε ένα λεπτό. Όμως η πραγματική αγοραστική δύναμη αυτών των χρημάτων θα αντιστοιχεί σε μόλις 7.400 ευρώ με τα σημερινά δεδομένα. Δεν χάνετε σε αριθμούς, χάνετε όμως το τι μπορείτε να αγοράσετε με αυτά τα χρήματα. Χάνετε αγοραστική δύναμη. Εδώ λοιπόν έρχεται η λύση που λέγεται επένδυση. Τι σημαίνει επενδύω? Πολύ απλά σημαίνει βάζω τα χρήματά μου να δουλέψουν για μένα, αντί να δουλεύω μόνο εγώ για αυτά. Αντί τα χρήματά σας να κάθονται αδρανή, τα χρησιμοποιείτε για να αγοράσετε περιουσιακά στοιχεία, τα οποία αναμένετε είτε να αυξήσουν την αξία τους με το χρόνο, είτε να σας παράγουν ένα τακτικό εισόδημα. Ας δούμε στα γρήγορα τις βασικότερες κατηγορίες επενδύσεων που υπάρχουν εκεί έξω. Μετοχές. Αγοράζοντας μια μετοχή, γίνεστε ιδιοκτήτης ενός πολύ μικρού κομματιού μιας πραγματικής εταιρείας. Τα ETFs. Φανταστείτε τα σαν ένα καλάθι που περιέχει δεκάδες ή εκατοντάδες διαφορετικές μετοχές μαζί. Σας προσφέρουν ακαριαία διασπορά κινδύνου. Ομόλογα. Ουσιαστικά δανείζετε τα χρήματά σας σε κράτη ή εταιρείες και εκείνα σας επιστρέφουν τόκο. Ακίνητα, real estate, αγορά φυσικών ακινήτων ή συμμετοχή σε επενδυτικά κεφάλαια ακίνητης περιουσίας για ενοίκια και υπεραξία. Κρυπτονομίσματα, ψηφιακά νομίσματα όπως το Bitcoin και το Ethereum, με υψηλή τεχνολογία αλλά και υψηλότερη μεταβλητότητα. Και τέλος, peer-to-peer lending. Δανείζετε χρήματα απευθείας σε άλλους ιδιώτες ή μικρές επιχειρήσεις μέσω διαδικτυακών πλατφορμών, εισπράττοντας το επιτόκιο. Όλα αυτά θα τα αναλύσουμε διεξοδικά και ένα προς ένα σε επόμενα βίντεο, οπότε κάντε μια εγγραφή στο κανάλι για να μην τα χάσετε. Τώρα πάμε στο πιο συναρπαστικό κομμάτι όλων των εποχών, αυτό που ονομάζεται το 8ο θαύμα του κόσμου, τον ανατοκισμό. Γιατί το να ξεκινήσετε νωρίς είναι 1000 φορές πιο σημαντικό από το να είστε τέλειοι ή να έχετε πολλά χρήματα? Ας υποθέσουμε ότι επενδύετε 200 ευρώ το μήνα, με μια μέση ετήσια απόδοση 8%. Ας δούμε τι συμβαίνει στην πορεία του χρόνου. Στα 5 χρόνια έχετε βάλει από την τσέπη σας 12.000 ευρώ. Η αξία του χαρτοφυλακίου σας όμως είναι περίπου 14.700 ευρώ. Στα 10 χρόνια έχετε επενδύσει συνολικά 24.000 ευρώ. Το χαρτοφυλάκιο όμως αξίζει 36.600 ευρώ. Στα 20 χρόνια δικά σας χρήματα είναι 48.000 ευρώ. Η συνολική αξία του χαρτοφυλακίου όμως είναι 117.800 ευρώ. Και στα 30 χρόνια έχετε βάλει συνολικά 72.000 ευρώ από τις αποταμιεύσεις σας, η τελική αξία του χαρτοφυλακίου σας όμως φτάνει τις 298.000 ευρώ. Καταλαβαίνετε τι συνέβη εδώ? Μετά από 30 χρόνια, πάνω από το 75% του συνολικού σας πλούτου δεν προήλθε από τα χρήματα που βάλατε εσείς από το μισθό σας, αλλά από τις αποδόσεις των αποδόσεων. Τα χρήματά σας γεννούν τόκους και αυτοί οι τόκοι γεννούν νέους τόκους. Για να καταλάβετε τη δύναμη του χρόνου, ας δούμε ένα παράδειγμα με δύο ανθρώπους, τον Αλέξανδρο και τον Βασίλη. Ο Αλέξανδρος είναι προνοητικός, ξεκινάει μόλις στα 25 του χρόνια, επενδύει 100 ευρώ το μήνα για 30 χρόνια, συνολικά βάζει από την τσέπη του 36.000 ευρώ. Στα 55 του όμως το χαρτοφυλάκιο έχει φτάσει τις 149.000 ευρώ. Ο Βασίλης το αναβάλει, ξεκινάει στα 35 του χρόνια, συνειδητοποιεί ότι άργησε, οπότε βάζει τα διπλάσια χρήματα, 200 ευρώ το μήνα, για 20 χρόνια. Συνολικά βάζει 48.000 ευρώ. Στα 55 του το χαρτοφυλάκιο φτάνει τις 117.000 ευρώ. Δείτε τη διαφορά. Ο Αλέξανδρος έβαλε λιγότερα χρήματα από την τσέπη του, 36.000 εναντί 48.000, και όμως κατέληξε με 32.000 περισσότερα στο λογαριασμό του. Ποια ήταν η μόνη διαφορά? Ο χρόνος. Εκείνα τα 10 επιπλέον χρόνια ανατοκισμού αποδείχτηκαν πολύ πιο ισχυρά από το να διπλασιάζει κανείς τη μηνιαία του κατάθεση αργότερα. Εδώ είναι το σημείο που οι περισσότεροι σταματούν και ρωτούν: ναι, αλλά δεν είναι ρίσκο? Δεν μπορώ να χάσω τα χρήματά μου? Η ειλικρινής απάντηση είναι ναι. Κάθε επένδυση περιέχει ρίσκο. Οι τιμές ανεβαίνουν και κατεβαίνουν. Θα υπάρξουν χρονιές που το χαρτοφυλάκιό σας θα είναι στο μείον. Θα βλέπετε κόκκινους αριθμούς και αυτό είναι απόλυτα φυσιολογικό.
Όμως κοιτάξτε τη μεγάλη εικόνα. Η παγκόσμια χρηματιστηριακή αγορά τις τελευταίες πολλές δεκαετίες έχει προσφέρει μια μέση ετήσια απόδοση της τάξης του 8 με 10%. Και αυτό το πέτυχε ξεπερνώντας παγκόσμιους πολέμους, μεγάλες οικονομικές κρίσεις, πανδημίες, πληθωρισμούς και περιόδους ύφεσης. Στην πραγματικότητα, το μεγαλύτερο ρίσκο για τους περισσότερους ανθρώπους δεν είναι το να επενδύουν, είναι το να μην επενδύουν καθόλου, αφήνοντας τον πληθωρισμό να συρρικνώνει αθόρυβα και σταθερά την περιουσία τους χρόνο με το χρόνο. Το συμπέρασμα είναι ένα. Δεν χρειάζεται να είστε εκατομμυριούχος για να ξεκινήσετε. Δεν χρειάζεται να έχετε πτυχίο στα χρηματοοικονομικά, ούτε να είστε τέλειοι. Το μόνο που χρειάζεται είναι να ξεκινήσετε όσο το δυνατόν νωρίτερα με όσα χρήματα μπορείτε να διαθέσετε με συνέπεια. Αν σας φάνηκε χρήσιμο αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, πατήστε το subscribe και αφήστε μου ένα σχόλιο από κάτω. Εσείς έχετε ξεκινήσει το επενδυτικό σας ταξίδι ή ακόμα το σκέφτεστε? Τα λέμε στο επόμενο.